Δόξα η Αγία και ομοουσίου και ζωοποιώ και διαρρεί το Τριάδι και τώρα και πάντοτε. Η ελπίς μου ο Πατήρ, καταφυγή μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα το Άγιον Τριάς Αγία δόξης, την πάσεν ελπίδα μας εις ένα και θέμετα, με τα Θεόν, Μητέρα του Θεού, φύλαξέ μας υπό την σκέπην Σου. Αμήν. Σας εξομολογούμε, αδέρφια μου, ότι αισθάνομαι κι εγώ χαρούμενος που μ' αξιώνει και εμένα ο Θεός να ακούσω Λόγον Θεού. Πρώτος ακουρατής είμαι εγώ. Και χαίρομαι γιατί μ' αξιώνει ο Θεός και μαζί με εσάς να ακούσουμε τα λόγια Του, τα σωτήρια σήμερα που θα μας απευθύνει. Επικαλούμε όμως και τις προσευχές σας, αλλά και την προσοχή σας. Για μια άλλη φορά θα το πω, μέχρι να γίνει συνείδηση και σε εμάς. Πολύ δυστυχισμένοι, πολύ αδικημένοι εκεί είναι οι άνθρωποι που δεν έμαθαν στη ζωή τους να πάρουν στα χέρια τους το Λόγο του Θεού. Πόσο αδικούν τον εαυτό τους. Ακούστε σήμερα τα 2, 3, 5 λεπτά, το πολύ τα 5 πρώτα λεπτά. Σας ετοίμασα και για παρακάτω, αλλά αυτό το άριστο, το τραπέζι δηλαδή που σας τρώνω στα 5 λεπτά, νομίζω είναι τόσο δεδομένο που σας φτάνει και για σήμερα και για όλη σας τη ζωή. Τι ακούσαμε σήμερα, τι μας είπε ο Κύριος μας? Μια παραβολή. Θα πούμε παρακάτω τι σημαίνει παραβολή και γιατί χρησιμοποιούσε ο Κύριος μας παραβολές. Σε αυτή την παραβολή τι διαπιστώνουμε? Προσέξτε αδέρφοι μου, 4 πραγματάκια. Το πρώτο ποιο είναι? Το εύσπλαχνον του Θεού. Στεναχωριέσαι γιατί υπήρξες αμαρτωλός, έκανες τον κόσμο τα έσυ, κηρύστηκες μέσα στη βρωμιά. Μη στεναχωριέσαι. Για ένα παραδειγματάκι κάποτε σας είπα, τι είναι μια σπίθα που βγάζει ο τροχός όταν το χρησιμοποιεί και ο μάστορας να κόψει κανένα σίδερο. Μια τέτοια σπίθα. Αν την πετάξει στον Ατλαντικό του ωκεανό, μένει τίποτα? Κατάλαβε τίποτα? Και πάλι τίποτα δεν είπα. Αυτό είναι το εύσπλαχνο του Θεού. Το βλέπουμε στην παραβολή σήμερα. Γι' αυτό το τονίζω. Το δεύτερο ποιο είναι? Το άσπλαχνο των ανθρώπων. Το τρίτο ποιο είναι? Η βεβαία καταδίκη. Το άσπλαχνο ανθρώπου. Να τα επαναλάβω πόσο ήθελα να γραφούν αυτά μέσα στην καρδιά μας. Το εύσπλαχνο, το άπειρο του Θεού. Το άσπλαχνο, η σκληρότητα του ανθρώπου. Η σίγουρη καταδίκη του. Και τι απομένει? Ο Θεός ελάχιστη την υφρώματο. Αν τα σταματούσε εδώ πέρα, δεν είναι πλήρες αυτά αδέρφια μου. Τώρα, θέλεις να δεις τώρα το εύσπλαχνο του Θεού? Πρόσεξε ένα παράδειγμα. Ο Δαβίδ, προφητάνας, Άγιος, κατά ομολογία αυτού του ίδιου του Θεού, έπεσε όμως σε φοβερά αμαρτήματα. Το της μοιχείας και του φόνου. Πάει ο προφήτης Νάθαν και το λέει παραβολικά. Θυμάσαι την περίπτωση? Ήταν στην πατρίδα μου, στην Κομόπολη, στην πόλη που ζω, κάποιος πολύ πλούσιος. Είχε 100 πρόβατα. Δίπλα του ήταν ένας που είχε μια αμνάδα, ένα προβατάκι. Ήρθαν οι φίλοι του, λέει, και τους έκανε τραπέζι. Αντί να κόψει ένα από τα δικά του, πήγε και πήρε τη μια αμνάδα που είχε ο άνθρωπος. Τι να τον κάνουμε, λέει αυτόν? Αυτός πρέπει να τον σκοτώσουν γι' αυτό. Προσέχτε τώρα, αδερφοί μου. Αυτός που έκανε αυτό, Δαβίδ, είσαι εσύ. Και πού το ξέρεις θα μπορούσε να πει? Εγώ δεν το ξέρει κανένας. Εκτός από μένα και την Βερσαβία. Άρα να σε πάρω το κεφάλι και σένα να ησυχάσω. Όχι, αδερφοί μου. Κοιτάξτε τι είπε. Ημάρτηκα το Κυρίο. Έκανα αμαρτία. Απάντηση. Και ο Θεός παραβίβασε το αμάρτημά σου. Τόσες πέντε. Μονάχα που το είπες.
Πας για εξομολόγηση, αδερφέ μου. Μη μ' αρχίζεις τώρα ιστορίες και γειτόνες εκεί τι έκανε ο ένας και ο άλλος και ο άλλος και ο άλλος. Ήμαρτον, πρώτη λέξη να ακούσω, ήμαρτον. Να πας με συνείδηση, ήμαρτον, ημάρτηκα το Κυρίο. Είδες το αποτέλεσμα. Παρεβίβασε το ρωτηρίο, πάλι. Πώς να τον δόξα το Θεό, αδερφέ μου, είδες πόσο εύκολο μας συγχωρεί ο Πατέρας μας. Το δεύτερο, το άσπλαχνο του ανθρώπου. Και ακούστηκε ένα παράδειγμα. Ιερέας ήταν. Το όνομά του Σαπρίκιος. Μπήκε μέσα ο πονηρός, μπαίνει εδώ μέσα στην εκκλησία ο πονηρός, σε εμάς που με τους ψαλτάδες, με τους υποψηφίους ψαλτάδες, τα καταλαβαίνουμε, τα ξέρουμε, πικραινόμαστε, στεναχωρούμαστε. Στεναχωρέθηκαν. Ο Σαπρίκιος είναι τον Νικηφόρο. Συλλαμβάνεται ο Σαπρίκιος, υποβάλλει τις πολλά βασανιστήρια, με τη χάρη του Θεού, τα αντιμετωπίζει όλα. Βγήκε η απόφαση να τον αποκεφαλίσουν. Πηγαίνει στο σημείο που θα γινόταν ο αποκεφαλισμός, ο Νικηφόρος και του λέει: «Πάτερ μου, φεύγεις για τον ουρανό. Δεν είναι δυνατόν να φύγεις χωρίς να συγχωρηθούμε. Φταίω εγώ, συγχώρεσαι με, πέφτει στα πόδια». Τίποτα. Το αποτέλεσμα. Πλησιάζει στιγμή, βλέπει το δοξάρι, γιατί το δοξάρι, το μαχαίρι δηλαδή, για το χριστιανό στον πιστό και που είναι δοξάρι, το μαχαίρι που θα τον κόψει το κεφάλι. Βλέπει λοιπόν το μαχαίρι και λέει: «Τι είναι αυτό, γιατί?» Λέει: «Θα σε αποκεφαλίσουν γιατί δεν στο Χριστό». Το να δούμε τον Χριστό. Έφυγε η χάρις του Θεού. Γιατί δεν συγχωρούσε. Συμπέρασμα. Σίγουρη η καταδίκη ανθρώπου που δεν μπορεί να συγχωρήσει. Βάλτε το χέρι στην καρδιά μας τώρα αυτή τη στιγμή που είμαστε εδώ πέρα. Μας στεναχώρησαν, μας αδίκησαν, μας λύπησαν, ηθικά, πνευματικά μας αδίκησαν οι άνθρωποι. Έχω τίποτα στην καρδιά μου. Αδερφέ μου ματιοπονής, βαγόνια χρυσάφι να φέρεις στις εκκλησίες και εδώ και παντού, δεν είναι δεκτά, δεν συγχωρήσει. Δόξα τω Θεώ. Έλεγα να σταματήσουμε μέχρι εδώ τώρα, δεν είναι αρκετό. Μην το ξεχάσετε όμως, σας παρακαλώ, στο σπίτι, όχι μόνο σήμερα και άλλες φορές, 18 κεφάλαιο. Ευαγγέλιο Ματθαίου. Και στους στίχους, αν θέλετε και τους στίχους, 23 στίχους με 35. Να πάμε τώρα να τα δούμε έτσι λίγο πιο άνετα. Αλλά αυτά είναι τα θυμόμαστε όμως. Το εύσπλαχνο του Θεού. Δυστυχώς τη σκληρότητα του ανθρώπου. Θεός τα φυλάει. Φεύγει από τον άλλο τον κόσμο και δεν μπορεί να πει ένα συγγνώμη ή να συγχωρήσει. Θυμάμαι μια περίπτωση, να τώρα αυτή μου ήρθε από τις πολλές στη ζωή μου. Στη Μηχανιώνα ήμουν. Έφυγε ένας νέος άνδρας, δεν μιλούσε με τα πεθερικά του, το σπίκανε, του στεναχώρησε και ήταν λίγο ζωηρός. Θυμάμαι, πήγα, παρακάλεσα, μιλήσαμε, μη είχε σεβασμό και εγώ τον αγαπούσα. Έπεσα απάνω του, ήταν έτοιμος να φύγει. Σε παρακαλώ, του λέω, θερμά σε παρακαλώ, πώς θα φύγεις, πώς θα παρουσιαστείς, οι δαίμονες σε περιμένουν, θα σαρπάξω. Και δόξα τω Θεώ, είπε συγγνώμη, βγήκε η ψυχή του. Θυμάμαι άλλη περίπτωση πάλι. Είδες, άρχισα να λέω πολλά πάλι και λίγο. Εδώ στον τόπο αυτό, γέροντας παππούλης στη δική μου ηλικία, ίσως και λίγο παραπάνω στα 80, δηλαδή εγώ πλησιάζω τα 80. Λοιπόν, 10 χρονό παιδάκι ήταν και είπε τον Απόστολο, και είχε ωραία φωνή και τα λοιπά, ήταν χαρισματούχος. Ένας εκ των επιτρόπων πάει και το δίνει να χαστείς μέσα στον κόσμο. Αντί τα παιδάκια να τα ενισχύσουμε, να τα προωθήσουμε, να τα ανεβάζουμε, δυστυχώς υπάρχει και η κακία, ο φθόνος. Το παιδάκι αυτό μεγάλωσε, έγινε ιερέας, πλησίζει τα 80, μιλούσαμε και τον είδα να κοκκινίζει καθώς μου έλεγε το περιστατικό αυτό. Και του λέω, Πάτερ, ακόμα δεν το συγχώρησες?
Για να κοκκινίζεις τι σημαίνει? Ότι από μέσα το δαιμόνιο χορεύει ακόμα. Γι' αυτό σας λέω, αδέρφια μου, μπορεί και η ψυχή να βγαίνει και το πάθος δεν βγαίνει. Πάση θυσία, καρδιά ρε παιδιά, πλατιά καρδιά ρε παιδιά. Εάν αφήνετε τις ανθρώπες, αν μάθετε να αφήνετε, θα σας αφήσω κι εγώ. Αν πω το διευκό, νομίζω δεν σας αδικώ. Αλλά να έχω και κάτι παρακάτω, έτσι δεν θέλω να τα στηριχτείτε κι αυτά. Θα προσπαθήσω λακωνικά όσο μπορώ. Τι μας είπε ο Κύριος? Παραβολή. Γιατί παραβολή? Γιατί χρησιμοποιεί παραβολές ο Κύριος? Προσέξτε το εύσπλαχνο πάλι του Θεού. Επειδή όσοι ακούν το Λόγο του Θεού δεν έχουν την ίδια την καλή την προαίρεση. Άλλος έρχεται με τις ιδέες. Θυμάμαι μια περίπτωση, κάποιος μπήκε εδώ μέσα, πολιτικός ήταν αμεγάλος. Και ευτυχώς τους μαλώνω και εδώ πέρα δεν τολμάει να πατήσει κανένας από αυτούς, γιατί θα τα ακούσουν. Με τον τρόπο που μπήκε όμως και με τον τρόπο που πήγε εκεί πέρα και κάτι άλλοι που έρχονται μέσα και πώς κάθονται και πώς κατασκοπεύουν και όλα, κατάλαβες τώρα αυτός ήρθε να εκκλησιαστεί. Θα πάρει χάρη Θεού αυτός. Με αυτές τις προϋποθέσεις, με αυτούς τους όρους, θα ζητήσει το έλεος του Θεού σίγα. Σαν τον Φαρισαίο, όλοι οι άλλοι φταίνε εκτός από μένα. Λοιπόν, γι' αυτό ο Κύριος λέει παραβολικά τις αλήθειες του, ώστε αυτοί που έχουν καλή προαίρεση καταλαβαίνουν. Αυτοί που δεν έχουν καλή προαίρεση να μην καταλάβουν. Γιατί? Γιατί το κρίμα θα είναι μεγαλύτερο. Εν πάση περιπτώσει, παραβολή, όπως λέει και ο ψαλμοδός, ανοίξω το στόμα μου εν παραβολές, στον 77 ψαλμό του λέει αυτό. Παραβολή είναι με απλά λόγια, μεγάλες αλήθειες, μεγάλα μαθήματα. Η σημερινή παραβολή ποια είναι? Το δύο χρεοφελιτό. Δύο άνθρωποι σε ένα βασιλιά χρωστούσαν. Ο ένας χρωστούσε στο βασιλιά και αυτός που χρωστούσε στο βασιλιά τα μύρια τάλαντα, το χρωστούσε κάποιος άλλος 100 δενάρια. Ακούστε τώρα αυτά μεταφραζόμενα τι σημαίνουν τα μύρια τάλαντα. Αν τα κάνουμε σε δραχμές, είναι 60 εκατομμύρια. Αν τα κάνουμε σε δραχμές, τα τάλαντα. Τα 100 δενάρια, 90 δραχμές. Πού τα 60 εκατομμύρια και πού τα 190 δραχμές. Αν τα κάνουμε σε λίρες Αγγλίας, τα μύρια τάλαντα, 10.000 δηλαδή τάλαντα, στοιχίζουν 2.400.000 λίρες Αγγλίας. Εάν μεταφράσουμε τώρα τα 100 δινάρια, αντιστοιχούν σε 2 λίρες. Πού 2 λίρες και πού? 2.400.000. Τι θέλει με αυτό να δείξει τώρα ο Κύριος? Ο πρώτος τα χρωστούσε στον βασιλιά, που ο βασιλιάς είναι ο Χριστός μας. Και του είπε, έλα παιδάκι μου να συνάρω με λόγο. Σας παρακαλώ την περικοπή, μην την ξεχνάτε. Είπαμε ότι βρίσκεται στο 18 κεφάλαιο Ματθαίου. Πολλά θα δείτε. Γιατί θα έρθει η ώρα που θα συνάρει λόγο και με μένα ο Χριστός. Αυτό αδέρφια μου με λιώνει, πώς να σου το πω. Όταν τα έβαλα κάτω τώρα που έφτασα και στην ηλικία αυτή, τι είπα? Πού σκοντάφτανε? Οικουμενισμός. Θα μου πει ο Χριστός, παππούλη μου, δεν γνώριζε την οικουμενισμός? Δεν ενδιαφέρθηκες να μάθεις, να γνωρίσεις? Τι σημαίνει? Παναίρεση, όχι αίρεση, παναίρεση. Όλες μαζί τις αιρέσεις δηλαδή. Ανατροπή όλης της πίστεώς μας. Και έγινε στο κολυμβάκι της Κρήτης φέτος του 2016, τον Ιούνιο. Τι θα πω λοιπόν εγώ? Δεν το γνώριζε, ναι. Τι έπρεπε παιδάκι μου να κάνεις? Τι λένε οι κανόνες? Τι λέει το πηδάλιο? Τι λέει η Αγία Γραφή? Τι λέω εγώ? Τι λέει η μητέρα σου η Παναγία? Τι λένε οι Απόστολοι? Τι λένε οι πατέρες? Δρόμο! Μακριά! Τελευταίος σας το άφησα αυτό, τον Λότ. Θα φτάσουμε στο τέλος. Αυτό πρέπει να κάνεις και εσύ. Μακριά. Το έκανες με τη χάρη σου. Να προχωρήσω αδέρφια μου, γιατί είναι και αυτό σοβαρό. Αλλά πού σκοντάφτεις παππούλη μου?
Στο ημερολόγιο που ήταν το πρώτο βήμα, αυτοί που έκαναν αυτά που φτάσανε σήμερα, το πρώτο βήμα ήταν το ημερολόγιο. Τα γνωρίζουμε όλοι μας. Και ενώ αν είχαν Θεού πνεύμα, το πρώτο στο που έπρεπε να επιληφθούν ήταν να τακτοποιήσουμε το οίκο μας. Τι θα πει παλαιομερολογίτες, τι θα πει νεομερολογίτες. Να τα μαζέψει τα παιδιά του. Αν είσαι νοικοκύρης, βρε πατριάρχη μου, αν έχεις τσίπα δηλαδή, λίγο να καίει μέσα η φωτιά. Πού οδηγείς τόσα εκατομμύρια. Θα μαζέψεις και ελάτε βρε, καθίστε κάτω. Καθίστε κάτω. Πώς έγινες εσύ αρχιεπίσκοπος, πώς έγινες ο άλλος αρχιεπίσκοπος, πώς έγινες εσύ δεσπότες. Πού τα βρήκατε αυτά τα πράγματα. Τι λένε οι κανόνες. Να τους τραβήξει τα αυτή και να τους βάζει στη θέση τους. Αλλά πού τέτοια. Αφού εμείς εργάζονται αυτοί για να καταστρέψουν την Εκκλησία, την κατέστρεψαν για να κάνουν τη χαρά του Βελζεβούλ. Με τον αδερφό του, τον αγαπημένο, τον Πάπα. Φτάνουν για μένα αυτά. Λοιπόν αδέρφια μου, για να μπορώ να σας δώσω στα μάτια, γιατί τι πατέρας βρες εσύ, εάν το παιδί σου κλαίει εκεί πέρα, είχα ένα αντρόγινο προχθές εδώ πέρα, μαύρα δάκρυα, κουρόμπινα τα παιδιά, τρέχουν τα μάτια τους, εξαιτίας του πατέρα. Γκρινιάρης, με ενσήμερους, αρρωστημένη κατάσταση. Εκείνη η γυναίκα πώς στέκεται δίπλα του. Πώς θα δεις τα παιδιά σου σε αύριο, στα μάτια. Πρέπει λοιπόν αδέρφια μου, νομίζω, ο σωστός νοικοκύρης να τακτοποιήσει τον εαυτό του και να πει στην οικογένεια: παιδιά, έλατε, μας δίχασαν, μας κομμάτιασαν άνθρωποι εχθροί, αποδεδειγμένα πράγματα πια σήμερα. Και να αρχίσουμε να βάλουμε μια καλή αρχή. Αδέρφια μου, συμφωνείτε ή όχι? Όχι τώρα. Τα πράγματα φωνάζουν από μόνα τους. Τόσο μεγάλο το χρέος μας στο Θεό, τόσο μικρό το χρέος των ανθρώπων σε εμάς. Τι έκανε αυτός ο αφιλότιμος? Το λέει ο Κύριος, το χρέος σου τι θα γίνει? Δεν έχω. Να πουλήσεις, λέει, τον εαυτό σου, να πουλήσεις τη γυναίκα σου, τα παιδιά σου, να ξοφλήσεις το χρέος. Και θα το ξοφλούσε? Αδύνατο, τόσο μεγάλο που ήταν. Ανοίγει και τόκους και τα λοιπά, όπως αυτοί οι αθεόβολοι σήμερα, οι σατανάδες που έχουμε στο κεφάλι μας, που να ξοφληθεί το χρέος αυτό. Αδύνατο να πέφτει στα πόδια. Το εύσπραχνο του Θεού. Σήκω απάνω, παιδάκι μου, δεν θέλω στα πόδια. Είδες τι είπε στον άσωτο. Μόνο ήμαρτο και τα λοιπά, και είχε κάτι σκοπό έτσι ένα λογίδριο να πει στον πατέρα του: ήμαρτο στον ουρανό και ενωπιών σου, ού και με άξιο και την ελιό σου, ποιησ' μας φτάνει. Όχι. Τότε άκουσε το ήμαρτο, τελείωσε. Παρεδίμασα τα μαθήματά σου, τα εγκλήματά σου. Θεέ μου, έλεγα ρε αδέρφια μου, ως εκπαιδευτικός στους συναδέλφους και τα λοιπά και στον προστάτιο που ήταν και άγνωστο, τα λέει προσαρά. Πολλοί άνθρωποι είχε. Λοιπόν, αν βρείτε, είστε και τους μαθητές γυμνασίου και λυκείου, αν βρείτε τέτοιο αφεντικό, τέτοιο στρατηγό, τέτοιο πατέρα, τέτοιο αρχιστράτηγο, σαν τον πατέρα το δικό μου που βρήκα, το Χριστό μας δηλαδή, να θυσιάζεται για μένα, να μου τα δίνει όλο για μένα, να μπαίνει πρώτος στη μάχη και να με καλύπτει, να με σκεπάζει. Πόσες φορές δεν με σκέπασε. Και ο λέει στους ψαλμούς: με σκέπασες, με κάλυψες, με προστάτευσες, με στήριξες όταν ήμουν έτοιμος να πέσω και οστής και τα λοιπά, να πέσω, και με έβαλες στο χέρι σου και με δίπλωσες και με έζωσες. Ποιος δεν τα πέρασε αυτά? Το χρέος μας λοιπόν τεράστιο. Επειδή είπε συγγνώμη, όμως σου χαρίζει όλο το χρέος. Δώστε τώρα τη συνέχεια. Βγαίνει αυτός έξω, σου λέει: εντάξει, λύσαμε τα προβλήματά μας τώρα. Άντε, φάγουμε, πήγαινε από εδώ και πέρα. Τον συναντάει κάποιο σύνδολο του που το χρωστούσε τα 100 τα δινάρια. 90 δραχμές. Το βγάλει από το λαιμό, έβαλε το χέρι αυτό εδώ στο λαρύγγι και το πατούσε μέσα να τον πνίξει. Έπνιγε αυτό. Συγγνώμη, του λέει, θα στα δώσω. 90 δραχμές, θα στα δώσω. Τίποτα αυτός. Και τον έβαλε και φυλακή.
Βλέποντας τώρα οι άλλοι, οι σύντομοι, πάνε στα κατηγορία το και το. Αυτός, ο αχάριστος, ο αγνώμων, αυτήν τη συμπεριφορά έδειξε. Και λέει, πιάστε τον, δέστε τον και βάλτε τον και στη φυλακή και στην αιώνια φυλακή. Αυτή είναι η καταδίκη, αδέρφια μου, το κάθε αχαρίστο. Τώρα, έχοντας ένα τέτοιο πατέρα, τον ανθρωπότατο, ο οποίος μας συγχωρεί, πρέπει, αδέρφια μου, να συγχωρούμε και εμείς. Κάτι παραδείγματα. Πάνκρος ο Ιωσήφ. Είπαν τα αδέρφια του να τον σφάξουν από φθόνο και από κακία. Και να πω στον πατέρα τους ότι να πει το ρούχο του, τον φάγανε τα αγρίνια, πέθανε τελείωσε. Αντί λέει να το σφάξουμε κάποιος από αυτός πάλι. Δεν τον πετάμε, λέει, σε ένα λάκκο μέσα και ας πεθάνει εκεί πέρα, να μην βάψουμε τα χέρια μας με αδερφικό αίμα. Το έκαναν αυτό. Δεν τους φάνηκε καλό. Περνούσαν από και κάτι έμποροι από την Αίγυπτο. Δεν τον πουλάμε να πάμε και για χαρτζηλί. Συμφώνησαν και τον πούλησαν. Πήγε εκεί πέρα, το τι τράβηξε, θα ξέρετε. Ήρθε η ώρα όμως να πάνε τα αδέρφια του να τον προσκυνήσουν που λένε, γιατί υπήρξε λοιμός, πείνα δηλαδή κτλ. Γνωστά από την ιστορία. Εδώ τονίζω μονάχα το εύστραχνο του παγκάδου Ιωσήφ. Ξεχάστε τα όλα, έκλαψε τι έκανε, πόνεσε, θυμήθηκε όλες τις πληγές αυτές, είστε συγχωρημένοι, μη φοβόσαστε. Άλλα παραδείγματα πόσα έχουμε από την ιστορία να πούμε. Το μάρτυρ Στέφανος. Τον σκεπάζουν με τις πέτρες, τον σκοτώνουν με τις πέτρες δια λιθοβολισμού και παρακαλάει στο Θεό και λέει, μη λογαριάζεις ότι κάνουν τίποτε κακό οι άνθρωποι. Αλλά πιο μπροστά όμως έχουμε το κλασικό παράδειγμα του Κυρίου μας. Καρφωμένος επί του σταυρού παρακαλάει, μη στήσεις αυτή την αμαρτία ταύτη. Τον κολοκοτρώνει. Αγράμματος και τα λοιπά, τι ήταν. Σκότωσαν τον αδερφό του Άνικα. Έγινε 40 μέρες το μνημόσυνο. Κάλεσε το Φωνιά. Του λέει η μάνα του, Θόδωρε, αυτό λέει κάνεις εσύ στο μνημόσυνο. Κάτσε μάνα, το καλύτερο μνημόσυνο είναι αυτό. Συγχώρησε το Φωνιά του. Και πόσα άλλα παραδείγματα, τα παραλείπω, είναι γνωστά. Έχουμε σήμερα στις μέρες μας, αδέρφοι μου, τι θα γίνει στις μέρες μας. Αυτά που συναντάμε. Νομίζω θα είμαι ελλειπής εάν πάλι και πολλάκις και δώσω αναπνέω να μην σας ενημερώνω, γιατί αυτά που γίνονται γύρω μας δεν τα χωράει το μυαλό μας. Ειλικρινά αρχίζω να διερωτώ τι συμβαίνει. Γιατί είναι τόσο χοντρά. Ας πούμε, 2, 3, 5 οικογένειες, 10 οικογένειες να ανέβονται όλο τον πλούτο αυτού του πλανήτη και δισεκατομμύρια άνθρωποι να μην έχουν να φάνε, να πεθαίνουν κάθε λεπτό παιδάκι, κάθε δευτερόλεπτο παιδάκι να πεθαίνουν από την πείνα, από αρρώστιες κτλ. Και κρατάνε τον πλούτο αυτή ή το κογλίφι που μας έβαλε χέρι και εμάς λόγω των αμαρτιών μας και πληρώνουμε. Και δεν είναι μονάχα τώρα αυτές οι αδικίες που γίνονται στα ειδικά τα πράγματα. Στον πνευματικό τομέα ακόμα πιο χειρότερα είναι. Σας παρακαλώ, φυλάξτε τον εαυτό σας, διαφωτίστε τους αδελφούς σας, διαμαρτυρηθείτε όπου και αν βρίσκεστε, σε πατριάρχες, σε αρχιεπισκόπους, σε επισκόπους, σε μοναχούς. Να σταματήσω και εδώ στους μοναχούς. Χιλιάδες στο Άγιον Όρος, στα δάχτυλα μετρημένοι που θα πούν, που λένε το όχι. Πάτερ Νεκτάρι, ευλογημένος άνθρωπος, μιμητέ του να γίνουν και όλοι οι μοναχοί. 85 χρονών, σε 40 μέσα μοναχούς, στη μονή του ζωγράφου. Ένας και μοναδικός. Σαν τη μύγα μες στο γάλα ήταν. Και τον υπέβλεπαν όλοι, περιτέβρεμα τα πίσω όμως, τα έχω στο κεφάλι μου δεκαετίες, τουλάχιστον μισό αιώνα. Βρε τι γίνεται, βρε τι συμβαίνει, διερωτάω ακόμα και βάζω ανθρώπους και πες τον αυτόν, τι έχει δηλαδή, πού του έκανα κακό, αν το έκανα κακό, αν διανοήθηκα να τον κάνω κακό, να του ζητήσω συγγνώμη, γιατί τόσο μίσος, γιατί τόση κακία. Και στο Ράσο μέσα και στους λαϊκούς.
Και όμως αυτό το παλικάρι, εκεί που έγινε το θαύμα αυτό που πήγε η Παναγία μας και είπε στο μοναχό, χαίρε, χαίρε, μη φαινίδευτε, αλλά χαίρε και εσύ μοναχέ, και πήγαινε πες στους πατέρες ότι έρχονται οι εχθροί του Υιού μου, χθες και σήμερα οι ίδιοι. Τι άλλαξε? Δεν μπορώ να πω τον τίτλο, ούτε το Παναγιώτατε, ούτε το Οικουμενικός, είναι όλα αντικανονικά αυτά. Πατριάρχα, ας πούμε, Βαρθολομαίου. Τι άλλαξε σήμερα και έγινε ο Πάπας αδελφός, ο αγαπητός, τόσο αγαπητός? Και πιο μπροστά από σένα, ο Αθηναγόρας, βρήκα αδελφό, λέει. Βρήκα αδελφό. Θα το χαίρεσαι. Χέρι-χέρι δηλαδή, και αυτός 33ο βαθμό, βουτιά στα τάρταρα. Έτσι αγώ τα πράγματα, αδέρφια. Σας τα λέω τόσο φανερά, για να μην πει κανείς δεν ακούσαμε, δεν γνωρίσαμε. Να μάθεις να γνωρίζεις, να ενδιαφερθείς και να μάθεις. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πάρα πολύ άσχημα, αδέρφια. Πάρα πολύ άσχημα, και το όπιο, μιλούσαν για άλλο όπιο της θρησκείας, το όπιο που μας πότισε πραγματικά είναι σε μεγάλη δόση και φτάσαμε στο σημείο να έχουμε ναρκωθεί εντελώς. Πάθαινε ότι παθαίνει ο βάτραχος όταν βρίσκεται μέσα σε ένα δοχείο. Σας το είπα το παράδειγμα αυτό, δεν το επαναλαμβάνω. Τι πρέπει να γίνει τώρα, αδέρφια μου? Ακούστε, σημειώστε τα. Για μια άλλη φορά πάλι σας το επαναλαμβάνω. Σκανδαλίζουμε μερικοί και λένε, καλά ρε πάτερ, τι θα γίνει? Πού είναι οι δεσποτάδες? Πού είναι οι ιεροκήρυκες? Πού είναι αυτοί οι αρχιμανδριτάδες που έχουν τις καλύτερες θέσεις και συναγωνίζονται και ονειρεύονται μέρα και νύχτα αυτό το κολοκύθι να βάλουν απάνω και την μπαστούρα να κρατήσουν στο χέρι? Αυτά είναι τα ιδανικά τους. Άντε τώρα να συνεργαστείς με τέτοιους ανθρώπους. Και έρχονται και οι λαϊκοί, τα πέρασα και σας τα λέω για αυτό το πράγμα. Ακόμα δεν μπορούν να συνδυάσουν. Μηχανιώνα, δεν είναι μακριά. Ό,τι σας λέω τα έχω περάσει. 2 φορές ήρθε ένας τέτοιος αρχιμανδρίτης και τα ισοπαίδωσε όλα. Χρόνια και χρόνια με αίμα ψυχής να μπει τάξη και στα οικονομικά και στα πνευματικά, και σε μια εβδομάδα μέσα τα μέτρηπε όλα. Και τα θύματα υπάρχουν μέχρι σήμερα. Ας πέρασαν και 40-45 χρόνια. Αδέρφια μου, μη σκανδαλίζεστε. Είναι φυσιολογικά τα πράγματα. Λόγω της αποστασίας μας δηλαδή. Αυτά που συμβαίνουν είναι φυσιολογικά. Θα πληρώσουμε. Όχι πάτερ Παΐσιε, δεν θα ανοίξει ρουθούνι στην Ελλάδα. Θα χυθεί πολύ αίμα, θα χυθεί. Γιατί υπάρχει πολλή αμαρτία. Μια-δυο να σας πω μονάχα. Η ομοφυλοφιλία, οι εκτρώσεις, 1000 παιδιά την ημέρα να σπάζουμε, να σκοτώνουμε. Συγγνώμη αδερφοί, γιατί από πατέρες με πολύ αρετή κατά τα άλλα, στα άλλα, όμως το πρώτο όφελα να πούν το μέγιστο ότι είναι η πίστη. Και αν τα λέγανε, τα έλεγαν ήδη. Φοβούνται. Ένας άλλος πάτερ τώρα, πολύ τον αγαπούσε και τον θαύμαζε κι εγώ. Τον έκανε παρατήρηση ένας έγκαμος παπάς και ιερέας από εδώ από τη Θεσσαλονίκη. Δεν τα είπε καλά στη Γερμανία. Και του λέει, πάτερ, δεν τα είπες καλά εκεί πέρα, εκεί. Και γιατί δεν τα είπες καλά? Γιατί είναι στο φανάρι, έχουν τους μπράβους, πώς τους λέτε τους εδώ πέρα, τους εγκάθετους και τα λοιπά, και πηγαίνουν και καθαρίζουν αυτοί. Ό,τι έγινε προημερών με τη χείλα, δηλαδή 4-5 που είπαν κάτι αλήθειες, εξαφανίστηκαν. Ό,τι λένε κάτι δεν βγάλουν στη χώρα με αλήθεια, εξαφανίζονται. Και φοβάται λοιπόν ο μοναχός να μην το σκοτώσει το φανάρι, γιατί είναι σκληρή. Με γεια τους, με χαρά τους. Και παιδιά μας έδωσε ο Θεός και παπαδιά είχαμε και εγγόνια έχουμε και τα λοιπά. Χάρη του Θεού. Ζούμε για τον Κύριο. Ζούμε για τα παιδιά του. Γιατί θα συνάει λόγο ο Κύριος. Και τι θα πούμε, όπως τα λέει σήμερα, 18 κεφάλαιο Ματθαίος. Επιγραμματικά. Το πρώτο. Αποκάλυψη 22:11. Τι λέει εκεί? Τι είσαι? Αιρετικός? Ακόμα πιο αιρετικός να γίνεις. Τι είσαι? Βλάσιμος? Ακόμα πιο βλάσιμος να γίνεις. Ανήθικος?
πιο ανήθικος να γίνεις. Ρυπαρός, πιο ρυπαρός να γίνεις. Ρυπαρευτεί το έτη. Είσαι δίκαιος, είσαι Άγιος, να γίνεις ακόμα πιο Άγιος. Το σημειώσατε? 22 κεφάλαιο Αποκάλυψη στίχος 11. Τι λέει αυτό για μένα? Ό,τι θέλουν να κάνουν οι χιλιάδες των ιερέων. Παππούλη μου, σου μάθα γράμματα, σου δώσε μυαλό, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Και ο καθένας μας. Έτσι πατέρες και αδελφοί και αδελφές. Καμιά δικαιολογία, τελεία και πάμε. Δεύτερο, ο Ιησούς στον Ναβί, 24-15. Κάπα δέλτα κεφάλαιο 15. Σημειώστε τα, να τα βρείτε και να κάνετε σημαίες να τα κάνετε αυτά. Τι λέει αυτός ο καλός, ο άρχοντας πολιτικός? Υπάρχει ο κίνδυνος, λόγω χάρη όπως περάσαμε την ευμάρεια που είχαμε μπροστά από δεκαετίες, τεχνητή και αυτή η ευμάρεια, πάρτε χρήματα, Άγιον Όρος, πάρε δισεκατομμύρια. Τι τα θέλετε ρε πατέρες? Δεν μας φτάνει ο Χριστός μας. Αναλογιζόμενος ότι τι είπε παιδί μου, κλήρος δικό σας των ιερέων είμαι εγώ. Τύφλα να έχουν τα χρήματά σας και οι θέσεις σας και οι καλές θέσεις και τα πάντα. Μου αρκεί ότι έχω αφεντικό τον Χριστό μου. Ποιον έχεις κεφάλι λέει? Κάτι θεωρίες έρχονται τώρα στην επιφάνεια. Προχθές τα έλεγε ο Φλωρίνης. Είχε εκείνο τον Λεωνάρδο τον γέροντα, μας μετέδωσε πολύ φωτιά αυτός ο γέροντας, σε λέω να κράτησε από τα παιδικά μου τα χρόνια, και έρχεται ο Πάτερ Θεόπιτος τώρα, που κατά τα πάντα είναι άρετος και δεν υπάρχει χαμηλών τόνων. Αλλά εδώ Πάτερ μου δεν σηκώνει χαμηλών τόνων. Εδώ λέει ο Αμμός ο προφήτης, ο Πραής θα γίνει μαχητής. Ψυχές κρέμονται από σένα Πάτερ. Τι θα πούμε στο Θεό? Λουκά 17:2. Αν είναι να σκανδαλίζεις μια ψυχή, λέει, βουτιά να κάνεις μέσα. Να κρεμάσεις μια μυελόπετρα και να πας να πνιγείς. Μια ψυχή άμα σκανδαλίσεις. Όταν μου λες τώρα ότι όπου ο επίσκοπος εκεί πρέπει ο ιερέας να μνημονεύει για να είναι έγκυρα τα μυστήρια που κάνει. Ρε πατέρα μου, σε ποιους τα λες αυτά? Αυτό είναι παραμύθι των παπικών. Τα εγκορπώθηκε ο Ζουσιούρας, ο Περγάμος δηλαδή, και τα μετέφερε και αυτός και τα υιοθετούμε τώρα. Γι' αυτό σας είπα, θα τρίβουμε τα μάτια μας. Τέλεια ανατροπή της πίστεώς μας. Θα φτάσουμε σαν τους παπικούς να ανατρέπουμε το Βελζεβούλ. Έκαναν συμβόλαια, έχουν ναό μέσα στο Βατικανό. Ο ίδιος ο Ποντίφικας να λέει ότι ο Βελζεβούλ είναι καλός Θεός. Ο Χριστός είναι ένας άνθρωπος με πληγές, λέει. Αυτό τον έστειλα στον ουρανό και πάνω να μην με περάσει τα πόδια μου να μείνει εδώ πέρα. Γιατί είμαι Θεός εγώ. Θες μασονία? Στο Ζενίρ. Θες παιδεραστία? Θες ανηθικότητα? Θέλουν ήμαρτο. Τι να πούμε βρε παιδιά? Και πάμε κι εμείς και γινόμαστε με αυτούς ένα. Τι λέει αυτός ο άρχοντας? Τι θα κάνει ο καθένας είναι ελεύθερος. Εγώ πάντως ο αρχηγός σας και το σπίτι μου θα λατρέψουμε τον Θεό. Άγιοι πατέρες, Άγιοι οικογενειάρχες, μητέρες από εδώ. Αυτό σημαία. Τι θα κάνει η Κερακουτσίνη, Κατερίνα και δεν ξέρω και η άλλη Μαρία εκεί πέρα με γιά της με χαρά της. Τι θα κάνει η άλλη εκεί πέρα το πρωθυπουργό, του υπουργού με γιά της με χαρά της. Θα έρθει όλα, θα τρέμω σαν τα φύλλα μπροστά στο δικαστήριο του Θεού. Τι πρέπει να κάνω εγώ? Αυτό θα κάνω. Εγώ και το σπίτι μου θα λατρέψουμε τον Θεό. Δόξα σε Θεός. Τρίτο. Λουκά 21-28. Όταν δείτε, λέει, όλα αυτά που γίνονται στις μέρες μας, μην φοβηθείτε, μην τρομοκρατείτε. Σηκώστε τα κεφάλια πάνω. Ρε παππούλη, και με σένα από τον καμπούρι καιρό, όταν λες κάτι τέτοια πράγματα, σε βλέπω να γίνεσαι έφηβος, σε βλέπω να είσαι νεαρός. Ποιος θα γίνει αυτά, αδέρφια μου? Θα μας σκοτώσουν. Βρε με γεια σας, με χαρά σας. Είχα και παραδείγματα μερικά. Πήγαν να σκοτώσουν ποιον? Τον Κυπουρό, τον Φουκά. Το διάβαζα προχθές. Και αφού τους φιλοξένησε τους στρατιώτες, λέει, το και το λέει, ήρθαμε, λέει, ψάχνουμε ένα Φουκά, λέει,
έχουμε εντολή να τον πιάσουμε και να τον αποκεφαλίσουμε. Καλά ήταν, μη στεναχωριέστε, τον βρούμε, λέει. Τώρα καθίστε, ξεκουραστείτε, τους έπλυνε τα πόδια, τους έκανε, μετά μια εβδομάδα, δεν το φωκάζει τα και πάνε στο φέρω. Εγώ είμαι. Αμάν, τώρα τι γίνεται. Εσύ είσαι. Πώς να βάλουμε το χέρι, πόνο. Σας παρακαλώ, λέει παιδιά, σας παρακαλώ, κάντε την εντολή των αφεντικών σας, των στρατιωτικών που σας έστειλα. Και τον αποκεφάλισε και τον πήρα. Τον Άγιο Κυπριανό θυμήθηκα. Τον έβαλα σε πόσα βασιλιστήρια, αυτός που ήταν μάγος πιο μπροστά. Στο τέλος βγάζει και 25 λέει, φλωριά και είχε και τον καιρό και πληρώνει τους δημίους για τον κόπο σας. Που κάνετε τόσα βασιλιστήρια με κάνατε. Αυτά ήταν στο μυαλό που ήσασταν, δεν είχε κι άλλα σημειωμένα, ας τα αφήσουμε. Τον Άγιο Μακάριο τον Αρμενίας που πούλησε όλα τα μορφή της Εκκλησίας και αγόραζε εχμαλώτους, μουσουλμάνους, χριστιανούς, ειδωλολάτρες, τους πάντες. Και την αυτοθυσία των χριστιανών της Αλεξανδρίας όταν έγινε πανόλης, πανούκλα. Δεν πλησίαζε κανένας. Οι χριστιανοί όμως τα θυσίαζαν όλα αυτά. Αυτοί είναι οι χριστιανοί. Έτσι λοιπόν όταν θα δείτε ότι γίνονται αυτά τα πράγματα, πάρτε θάρρος, στοιχώστε το κεφάλι ψηλά. Και το Β' Μακαβαίων, σημειώσετε και αυτό. Β' Μακαβαίων, Ελεάζαρος, μητέρα Σολομονή, 7 παιδιά, το μαρτύριό τους. Ένα προς ένα. Μπροστά στη μάνα, τα γδέρνανε, τα κόβανε γλώσσα χέρια, τα άπλωνε τα χέρια τους μόνο τους. Τι περιμένεις. Άπλωνε τα χέρια, κόψαν. Και τη γλώσσα έβγαζε, κόψτε. Και το τηγάνι δίπλα. Τα ρίχνε πάνω στο τηγάνι μέσα. Λοιπόν, μας χρειάζονται και αυτά. Και ένα τελευταίο τώρα, αδέρφοι μου, είναι αυτό που το κράτησα, σας είπα στην αρχή ακόμα. Σώζε την σε αυτού ψυχήν. Μη περιβλέψεις τα οπίσω, μη δες της εν πάση την περιχώρου. Μήποτε συμπεριληφθείς. Τι σημαίνει τώρα αυτό. Πήγαν οι άγγελοι και λένε στο Λότ, απόψε θηρία και παύλα, μέχρι εδώ ήταν. Πες τους γαμπρούς σου, πες τους συγγενείς σου και τα λοιπά. Χαχαχα, γελούσε. Αύριο δεν θα υπάρχουν τα Σόδομα και τα Γόμορα 5 πόλεις. Λοιπόν, ήρθε η ώρα, φύγετε. Τρέμουν, δεν παίρνουν τον δρόμο. Τους πιάνουν οι άγγελοι από το χέρι και το Λότ και την κυρία Λότ και τις θυγατέρες τους δυο. Μόνο αυτοί. Πίστεψαν. Αλλά και αυτοί τρέμανε. Και τους ανεβάζουν, φεύγει εις το όρος, λέει. Σώζε την εαυτού ψυχή εις το όρος. 17 Γέννησης, 19 κεφάλαιο και στίχο 17. Το επαναλαμβάνω. Γέννησης, πρώτο βιβλίο, 19 κεφάλαιο Ιωταθήτα και στίχος 17. Φεύγει στο όρος για να σωθείς. Μη γυρίσεις πίσω, δηλαδή τώρα αν παραστεί ανάγκη ας πούμε να τα μαζέψουμε τι να πάρουμε και τι να κάνουμε και ξέρουμε, δεν τα περιμένουμε αυτά. Πόσοι εκατομμύρια έρχονται, πόσοι χιλιάδες έρχονται πρόσφυγες, πόσο αρκετά γίνει κάτι, λοιπόν, και να βρεθούμε στους δρόμους. Να μην γυρίσεις πίσω, αύριο έρχεται και η ταυτότητα, η κάρτα στο πολίτου και μετά μάλλον μαζί θα έρθουν αυτά το τσίπλε, γιατί μέχρι τέλος από αρχή το 2017 πρέπει να τα πάρουμε όλοι μας. Τα έχουν αγορασμένα από το 2009. Είμαστε προοδευτικοί. Λοιπόν, δεν θα γυρίσεις να δεις ούτε σπίτι, ούτε περιουσία, ούτε συγγενείς, ούτε τίποτα. Τράβα στο όρος και να σωθείς. Γιατί να μην καταστραφείς. Αυτά αδέρφια μου ήθελα να σας προσφέρω. Ευχαριστώ τον Θεό που μας αξίωσε να ακούσουμε τον λόγο του και νομίζω κανένας αδικημένος δεν είναι. Μια τελευταία έκκληση, αν μου επιτρέψετε, είναι το εξής. Μην τυχόν ύστερα από όλα αυτά κρατήσουμε κάτι στο εαυτό μας και πούμε αχ, δεν μπορώ να τον συγχωρήσω εκείνον τι μου είπε. Δεν μπορώ να αγαπήσω εκείνον. Δεν μπορώ να... Έτσι, αυτός που με αδίκησε. Όλα για την αγάπη του Χριστού χαλάει. Να είναι η ευλογία του Θεού μαζί μας και στα σπίτια σας. Αμήν.